Όχι ρε μαλάκα. Σκάσε ρε μαλάκα. Η γαμημένη BF θα τους πέτει μέσα χώρο. Παπ! Τα πάμε. Ό,τι γάμισε. Βοήθεια ζωή. Ναι, σίγουρα. Τι πως τα κάνεις. Από ό,τι βλέπετε το ομαδικό πνεύμα της ζωή. Οπ, τα πάμε. Αμού. Ναι, αυτό Γεια που μιλάει. σας. Είναι ο Γιώργος. Συγγνώμη που ξέχασα λίγο Όχι. να τα πω τα γεια και τα λοιπά, αλλά ήταν, ξέρετε, η αγωνία του death. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Η ομάδα μου φταίει. Ναι ρε. Αμού. Να μωρέ μαλάκα, σε εντελώς άξιος είσαι. Έχεις το γυάλο μωρέ. Τι ρε μαλάκα ψόφισες. Ωρε μαλάκα, άστα. Ναι ρε, έχω τίμο, κάθομαι μέσα στα χόρτα, δεν με βλέπει κανείς. Πέτα μα μαλάκα. Χαμάτα αγόρι μου, αυτή είναι η προήλα. Λες το Μαλάκα. Λοιπόν, κοίταξε. Είναι μέχρι να πάρω τα μανιτάρια. Μόλις θα πάρω, τέλος. Έχει τελειώσει το game, δηλαδή μπορούν να κλάσουν και επίσημα αυτοί που οι αντίπαλοι μας. Όχι ρε μαλάκα, δεν το στείλερα. Εννοώ, δεν κατάφερα να το πάρω. Κρίμα ρε μαλάκα, δεν το στείλερα. Τι λες ρε μαλάκα, αν δεν ήμουν εγώ ούτε καν θα το παίρναμε. Ναι μαλάκα. Που τον κατεβάζω σαν προ. Σαν προ. Έχεις δίκιο. Προ. Σκέτο. Έχεις το γυάλο ρε. Σχολιό. Οπ. Έχει σου ρε. YouTube. Ναι, μην τα πιστεύεις. Ω μαλάκα, έκοψες. Γιατί κόβεις τόσο. Γιατί μου κόψε τόσο. Α. Ωραία πούστη. Τα λέμε. Τι Ο γατάκι. προ. Έτσι πάει. Μάθε λίγο. Κάνουμε να το ονομάσεις αυτό το βίντεο διδασκαλία LOL από το Φύγε από βράδυ. εδώ. Ναι, πίστεψε τα για άλλο. Δεν το χρειάζομαι. Ουπ. Ναι ρε. Ναι ρε. Ακριβώς. Ναι ρε. Μαζί Έλα σου. εδώ. Βοήθεια. Σόφα. Οπ. Τα λέμε. Πάω να πάρω όλα τα χείλη στη σειρά τώρα. Οπ. Τα πάμε. Θα πάρω τα χείλη στη σειρά. Κόμουν. Ναι ρε. Έτσι. Παραλίγο, παραλίγο. Ω μάνα. Ο Ορκίζο μου δεν το έκανε επίτηδες. Λοιπόν, δεν φταίω εγώ, το πεπόνι φταίει. Αλλά και τα καθόλου. Έλα ρε Φταίνουν μαλάκα. γενικώς όλα τα Μου άρεσε φρούτα. πρώτο. Άσε το διάλο! Με κατέβασε. Όπλα! Κάτσε. Εντάξει, ο Πλιόντον το δεν θα πει. Εντάξει, είμαι φοβερός, μπήκα και σε βίντεο. Μαλάκα ήταν και στο Ignius. Σωστά. Για όσους δεν το έχετε δει, απάτε να το δείτε. Μου διαφήμιση. Δεν καταλαβαίνω για το κάνω. Τώρα εγώ έκατσα εκεί και το ωραίο είναι ότι... Και μετά πως με είδε! Μ' άρεσε είδε. Όχι ρε πούστη μου. Ωραία πούστη. Τι άκυρη. Τι μπασταριά να βγάλω. Κι εγώ να βγάλω λίγο αυτό γιατί θέλω λίγο χιπιέ. Οκ, έβγαλα κάτι μπασταρδιές τώρα. Σκάσε ρε. Άκυρη. Άντε γάμισου ρε. Α! Α, τον έχει. Δεν μπορεί εδώ. Εντάξει παιδιά, έρχομαι, αφήστε. Πάω να περιλεύσω. Έτσι, κόβε. Όπ, τα λέμε. Τι είναι μαλάκα. Όπ, τα λέμε. Α, Παναγιά μου. Α! Βοήθεια! Βοήθεια ρε μαλάκα! Τι κλάν. Ναι, έχει τέτοιο ακόμα. Ωραία, βλέπω ένα ωραίο kies. Τι μαλάκας. Τι μαλάκας ρε. Τι ρε μαλάκες, θα τη στεκόσουλα. Ούτε καν. Έτσι. Αλλά λόγω. Α! Προηλεύω πάλι ρε μαλάκα. Ναι μαλάκα, προηλεύω στο εκεί πάλι. Έλα εδώ μαστεριό. Όχι. Τι κλάν. Σκάσε μου. Οπ, κοίτα εκεί είχε πει η Evelyn. Χάρη σε μένα. Οχ.
Τι χάρηκες μάλλον, γιατί δεν έπαιρνα. Όχι, βοήθεια. Α, το γουστάρω μπάρι. Εντάξει, την πήρε. Όχι, μόλι κάνει. Όχι, πήρα την κάτα. Πώς την πήρε. Από το poison. Τι είστε. Έλα πατά. Α! Αγόρι μου, έτσι είναι προήλα. Εγώ παίρνω kill ακόμα και όταν δεν το καταλαβαίνω. Ναι, ρε μαλάκα, γιατί εγώ το κατάλαβα τώρα πήρα το double kill. Εσύ το κατάλαβες. Εσύ και μην πας. Δεν με ξυπήρα να πάω μπει. Τι είναι μαλακία ρε, πούστη. Σκάσε ρε. Ωραία, πούστη! Βάνια. Οπ, έρχεται ένας βέλος. Στο γυαλό τον μπαστάρ το πήρε. Εντάξει, το πήρα. Ω μαλάκα, τι έδωσε στη Σόνα. Πες ο νου μου τι έφαγε. Ναι ρε μαλάκα, εντάξει, εννοείται. Όποιος πάει να πάρει το χείλ τώρα, τα λέμε. Καλός! Το ξέρω και βέβαια καλός. Οπα, γαμό. Τέλεια. Ό,τι γάμισα. Τι Όλοι. μαλάκες. Άντε πάμε. Έλα. Τι που. Ναι ρε μαλάκα, τι πουτάνα, δεν κατάφερα να το φυλάρω. Έλα μωρέ, το κόλλο που ήταν αργείο, κοίτα εκεί πως το στείλα ρε. Όχι. Ούτε καν. Σκάσε. Άκυρε. Σκάσε ρε μαλάκα. Όχι. Ναι. Α, Πάει επειδή ο νου είναι ζώο, δεν το έβαλα πάνω στο τέτοιο, στο χείλ ακριβώς. γαμό. Μπασταρδιές και πηλιές. Πρέπει να προλάβω να στυλάρω. Θα λέμε. Ναι. Θα το στυλάρω πάνω σε. Εγώ προειδοποίησα. Όπλα! Όπλα. Μα ο πλειό πρέπει να είναι πολύ περήφανος. Ναι, αλλά εντάξει, εγώ λέω να. Εντάξει, το αναφέρουμε, μην πούμε κιόλας ότι είναι believer. Και θα ξεφτυλίσουμε παραπάνω. Τον είπαμε. Κρίμα γαμό το που Ναι, ξέφυγε. αλλά και Εγώ εμένα. είδες πάντως ότι είχα την καλή πρόθεση να μην το πω. Όντως. Απλά οι συγκυρίες. Ναι, όντως. Βοηθάτε ρε μαλάκες. Οπ, ναι, πέσα στο μαντάρι που είναι το shield. Τα λέμε. Άντε. Μου Λεώνα. Μου. Εγώ πάντως είχα την καλή πρόθεση να μην το αποκαλύψω. Αλλά Πραγματικά. θα το KSR Βάνος. Βοήθεια. Θα το KSR. Εντάξει, και σε αυτήν. Χάλια. Κάσε ρε. Είναι τακτική. Έστω για άλλο. Όπα. Πάρε το μαντάρι μες στη μάπα μπάσταρδι. Έλα μου. Οπ, τα λέμε. Βοήθεια. Ούτε καν. Οπ. Ούτε καν. Πάρε το double kill. Τα λέμε τώρα. Και πάλι για να δείξω ότι απλά η πρώτα δεν χρειάζεται βοήθεια. Τότε γιατί φώναξες. Τότε γιατί φώναξες. Δεν σε ακούω σε πλάτη. Στη μαλα... Όχι! Όπα, εγώ το πήρα. Yeah. Χάλια! Είσαι χάλια! Τον έχω και δεν καταλαβαίνω. Σκάσε ρε μαλάκα. Έχεις τι άλλο. Οπ, τα λέμε μη εφ. Μπάστερ. Πω, κόλλησα. Έπεσαν τα ευχές. Εντάξει, Κάτσε. Είμαι ζωής τώρα και τώρα θα ψοφήσω τώρα. πιθανώς. Προσέξτε την τακτική πως ζωής ψοφάει. Κρίμα να πω. Να δώσω και πάλι. Ναι, είπα κι εγώ, δεν θα ψοφήσει. Όχι. Ναι, επειδή ήρθα εγώ. Ναι. Τα λέμε. Τα λέμε. Α! Επιστρέψε Πάλι. έχει βάλει. Έτσι. Όχι! Τι άκυρος που είσαι! Σ' όλες τις άκυρες στιγμές επιστρέφω. Βοηθάτε! Πότε πήρα εγώ 11 kills. Πότε στείλαρες θες να πεις. Ναι ρε. Δεν ξέρω. Μου αρέσει το γεγονός ότι τα πιστεύεις.
πάρουμε Να λίγο. εντάξει, μην τα πιστέψεις όμως. Γκαμό! Πάω να προελεύσω τώρα. Μαλάκα είναι πένταχη. Ναι, ούτε καν! Μη θυμάσαι τα παλιά. Δεν Τώρα όμως είναι. Πάμε. Έλα μωρή. Έλα, πάμε, δεν Γεια. ξέρω. Τι πάμε με ρε χαμένο. Έστε διάλογο. Ούψ! Άι, χαμηθείτε minions. Τα λέμε. Όπα! Όχι. Το μάστεριο, το μάστεριο, το μάστεριο. Τι μπάστα. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Λίγο. Χόρεψε λίγο GP. Yeah. Κοίτα μαλάκα Όπως στον πάει νου. για το fight το GP. Αν φάμε Έλα μωρέ μαλάκα, άστο fight GB. Οκ. Έσχος! Σκάσε μωρέ μαλάκα, τίποτα δεν κάνεις, είσαι μηδενικό. Φύγε να μη σε πάρουνε, θέλουμε def. Μ' αρέσει. Χώρωσα πάλι. Χάλια, χάσαμε. Έλα ρε. Αυτό ήταν GG παιδιά. Λοιπόν αυτό ήταν, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Θα πούμε στο Με επόμενο τα video. μαλάκα στο ζώη. Σκάσε μου ράχιστε. Άρχισε το διάλογο ρε. Εξαιτίας το χάσαμε. Λοιπόν αυτό ήταν παιδιά, γεια!